Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα σας δείξω πώς διαχειριζόμαστε τους λέμαργους και ποια είναι η σημασία τους. Αυτό το δέντρο έχει δημιουργηθεί σχεδόν εξ ολοκλήρου από λέμαργους. Αυτός ήταν λέμαργος. Αυτός ήταν λέμαργος. Αυτοί εδώ ήταν λέμαργοι. Αυτοί εδώ. Αυτό ήταν λέμαργος. Δείτε τη βάση του. Ξεκίνησε από λέμαργος. Όλο αυτό το δέντρο είναι γεμάτο λέμαργους. Πλέον φυσικά δεν είναι λέμαργοι, είναι παραγωγικά κλαδιά, γιατί έχει περάσει τουλάχιστον 6 ετία, 7 ετία, επομένως είναι παραγωγική. Ο λόγος από τη μία είναι το αυστηρό κλάδεμα. Βλέπετε τι μεγάλες τομές έχουν γύρει στο παρελθόν. Αυτή εδώ. Αυτή εδώ. Και άλλες από εδώ τώρα δεν φαίνονται. Αυτό βέβαια δεν εμποδίζει το δέντρο να γίνει παραγωγικό. Είναι πάντα σημαντικό να βλέπουμε τη συνολική εικόνα. Μιλάμε λοιπόν για αυτό εδώ το δέντρο. Είναι σχηματισμένο με ένα από λέμαργους, αλλά είναι ένα πολύ όμορφο δέντρο και φέτος αρκετά παραγωγικό. Θέλει ακόμα δουλειά για να στρώσει. Ο λόγος που αυτό το δέντρο είναι τόσο έντονα ζωηρό, όπως και όλος ο υπόλοιπος ελαιώνας, είναι διότι γίνεται συγκαλλιέργεια με κυπευτικά. Βλέπετε υπάρχουν ελάστιχα. Αυτά τα δέντρα ποτίζονται συνεχώς, λιπαίνονται συνεχώς, γιατί μονίμως υπάρχουν λαχανικά. Τώρα έχει κρεμμύδια, καρότα, παρακάτω πράσα, λίγο πιο πέρα ντομάτες αυτή τη στιγμή. Όλος αυτός ο ελαιώνας έχει πολύ ζωηρά δέντρα. Βλέπετε εδώ. Είναι λοιπόν μια ιδιαίτερη περίπτωση, διότι τα δέντρα είναι εξαιρετικά ζωηρά λόγω περίσσιας νερού και θρεπτικών συστατικών, και το κλάδεμα εδώ πρέπει να είναι πολύ προσεγμένο. Απαγορεύεται διαρροπάλου το αυστηρό κλάδεμα σε αυτά τα δέντρα, γιατί ακριβώς έχουν την τάση να πετάνε λέμαργους λαστούς. Τι κάνουμε λοιπόν? Όταν ανέλαβα τα συγκεκριμένα δέντρα ήταν γεμάτα λέμαργους. Βλέπετε έχουν πολύ ζωηρή βλάστηση, κυρίως στις τομές από παλαιότερες κοπές. Εδώ βλέπετε. Η διαχείριση λοιπόν σε αυτά τα δέντρα, στους λέμαργους, είναι μειώνοντάς τους σταδιακά. Βλέπετε, ήρθα και έκοψα αυτό το λέμαργο εδώ. Όχι από τη βάση του από εδώ, αλλά από εκεί. Με αποτέλεσμα να εκτονώνεται σε πολύ υψηλής ζωηρότητας βλαστούς. Με αυτόν τον τρόπο καταφέρνω δύο πράγματα. Συνεχίζει να εκτονώνεται το δέντρο, έχει αφαιρεθεί ο λέμαργος, σκιάζεται στο κέντρο. Αν είχα αφαιρέσει το λέμαργο από τη βάση του, θα έπεφτε πάρα πολύ φως. Όπως βλέπετε τώρα είναι πρωί, ο ήλιος είναι εκεί. Επομένως εδώ είμαστε στο νότο, όλη την ημέρα έχει φως. Αν το έκοβα αυτό, όλο εδώ το κέντρο θα είχε πάρα πολύ φως, με κίνδυνο ενδεχομένως εγκαυμάτων, αλλά το πολύ φως θα αύξανε τη ζωηρότητα και θα αφαιρούσα αυτό το λέμαργο και θα είχα περισσότερους στην απέναντι μεριά. Δεν είναι αυτός ο στόχος μου. Ο στόχος μου είναι σιγά σιγά να ρίξω τη ζωηρότητα του δέντρου, να εκμεταλλευτώ τα θρεπτικά συστατικά και το νερό για να αυξήσω ακόμα περισσότερο τις ποδιές. Επειδή θα αυξηθούν πολύ οι ποδιές, η από μέσα μεριά θα ξεραίνεται γρήγορα λόγω σκίασης. Επομένως, σε αυτά τα δέντρα αυτό που χρειάζεται στο μέλλον είναι να καθαρίζουμε από μέσα τις ποδιές. Σιγά σιγά λοιπόν, όσοι λέμαργοι έχουν γύρει και δημιουργούν ποδιές, τους αφήνω. Καθαρίζω σιγά σιγά για να φέρετε το παλιό ξύλο από το δέντρο, να έχω νέα βλάστηση. Αυτός εδώ ο λέμαργος που πάει πολύ ψηλά, σιγά σιγά θα κατέβει. Δεν θα τον κόψω ούτε από εδώ ούτε από τη βάση του. Θα αφαιρέσω για αρχή αυτό εδώ το κλαδί, το από πάνω, για να σχηματίσει σιγά σιγά βλάστηση εδώ και εδώ.
Και σιγά σιγά, ανάλογα με το πόσο καλά αντιδρά το δέντρο, θα αρχίσω να κατεβάζω το βλαστό ώστε να διατηρήσω το σχήμα του δέντρου, τη βλάστησή του και την παραγωγή του φυσικά, γιατί αυτό το κλαδί είναι παραγωγικό, δεν θέλω να το χάσω. Είναι παραγωγικό όμως αυτό το κομμάτι. Αυτό το κομμάτι. Εκείνο το κομμάτι δεν το θέλω. Θα το αφαιρέσω σταδιακά. Το ίδιο ακριβώς έχω κάνει σε αυτό το λέμαργο. Πήγαινε κατακόρυφα, τον έχω κόψει εδώ. Κόβοντας τον εδώ τον ανάγκασα να πετάξει πλαϊνούς βλαστούς, πολύ ζωηρούς, οι οποίοι μου σκιάζουν το δέντρο, μου δημιουργούν την κόμη και ταυτόχρονα εκτονώνεται το δέντρο. Φέτος θα έρθω και θα αφαιρέσω αυτό το κομμάτι εδώ, με όλη αυτή την ομπρελίτσα, ώστε να κατεβάσω σιγά σιγά αυτό το έντονα ζωηρό λέμαργο και να τον αναγκάσω να πετάξει πολλούς πλάγιους βλαστούς και να εκτονωθεί από εδώ. Του χρόνου θα το κατεβάσω λίγο ακόμα και πάει λέγοντας. Με αυτά ακόμα δεν ασχολούμαι. Έχει ακριβώς την ίδια λογική με τις παραφιάδες που περιγράφω στο βίντεο. Αν ξεκινήσω να τα κόψω φέτος με το ψαλίδι από κάτω, απλά θα πετάξουν άλλοι λανθάνοντες οφθαλμοί και θα κυνηγάω συνέχεια όλους αυτούς τους ζωηρούς βλαστούς, οι οποίοι θα αργήσουν πάρα πολύ να μπουν στην παραγωγή, αν ποτέ μπουν. Θα μπορούσα ενδεχομένως να αφαιρέσω αυτούς, τους πιο αδύναμους, κατά αυτή την έννοια, με το ψαλίδι φυσικά, όχι με το χέρι, απλά τώρα δεν έχω τη δυνατότητα να το δείξω αλλιώς. Αυτό που κάνω απλά τραυματίζει το δέντρο και να αφήσω τους κυριότερους, τους οποίους θα τους κόψω από εδώ για να μην φύγουν προς τα πάνω. Τα χρησιμοποιώ λοιπόν σαν βαλβίδα εκτόνωσης. Εδώ βλέπετε, παρότι το δέντρο είναι σκιασμένο και πλούσιο, ακριβώς επειδή είναι πάρα πολύ ζωηρό, πετάει και παραφιάδες. Ήμερες, βλέπετε. Αυτό είναι ένδειξη πολύ έντονη παρουσίαση νερού και θρεπτικών συστατικών. Κάθε δέντρο λοιπόν, κάθε ελαιώνας είναι ιδιαίτερος. Δεν υπάρχει ένας γενικός κανόνας για όλες τις περιπτώσεις. Σας δείχνω αυτό σαν παράδειγμα, αυτό το δέντρο, διότι είναι πολύ ζωηρό και το κύριο πρόβλημα σε αυτό τον ελαιώνα είναι η διαχείριση της ζωηρότητας. Που ανακεφαλαιώνοντας κόβουμε σε κάποιο σημείο υψηλά τον λέμαργο και σταδιακά τον κατεβάζουμε παρακολουθώντας και όλους τους άλλους παράγοντες. Δηλαδή το φωτισμό, την ισορροπία του δέντρου, τους υπόλοιπους βλαστούς και πάει λέγοντας. Σιγά σιγά λοιπόν, ενθαρρύνοντας την ανάπτυξη των ποδιών, αυτό το δέντρο θα έρθει και θα ισορροπήσει και θα δίνει και εξαιρετική παραγωγή κάθε χρόνο.